αν έχουμε μια παραταταμένη περίοδο διαβούλευσης και διαπραγμάτευσης, χωρίς ορατό αποτέλεσμα και χρόνο ολοκλήρωσης, και αν υπάρξουν μαξιμαλιστικές απαιτήσεις που δεν λαμβάνουν υπόψη τους το τι μπορεί να δώσει και η πλευρά των δανειστών, ή μονομερείς ενέργειες που θα εκτρέπουν τη χώρα από υφιστάμενες υποχρεώσεις, υπάρχει κίνδυνος όχι μόνο για χρηματοδοτικό πρόβλημα στη χώρα, αλλά και για εκτροχιασμό της οικονομίας. Και θα αναφέρω ενδεικτικά, τα 7,2 δις θα τα χάσουμε. Το 1,9 από τα 7,2 είναι χρήματα στο τραπέζι, δεν είναι καν δάνειο. Δεν τα αφήνεις αυτά να φύγουν. Είναι περίπου όσο ξοδεύουμε σε ένα χρόνο για τη φαρμακευτική δαπάνη. Είναι τα 3/4 του ένφια. Θα τα αφήσουμε στο τραπέζι, θα τα χάσουμε. Λοιπόν, και βέβαια θα έχουμε δυσκολία χρηματοδότησης. Πώς επιτυγχάνεται η διάσωση του κράτους, μεταφέρουμε τις πληρωμές για μετά, που σημαίνει δεν πληρώνουμε, ρευστότητα δεν έρχεται στην οικονομία, είτε προσπαθούμε να χρηματοδοτηθούμε βραχυπρόθεσμα. Αυτό έχει δυσκολίες, το έχουμε αναφέρει πολλές φορές, ήδη έχουμε πιάσει την οροφή των 15 δις, πρέπει να ζητήσουμε από τους εταίρους να μας πούνε εντάξει δανειστείτε, αλλά και να δανειστούμε για να φέρουμε κόσμο αναγκαστικά τα επιτόκια θα ανεβούν. Και άνοδος των επιτοκίων είναι κακό για την οικονομική δραστηριότητα. Θα πρέπει να επιστρέψουμε τα 11,4 δις, όλα αυτά αν δεν κλείσει η αξιολόγηση, στο Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Θα μειωθεί το χρέος, αλλά θα χάσουμε το μαξιλάρι. Στο πλαίσιο προσδιορισμού της νέας σχέσης με τους εταίρους της Ευρωζώνης, είναι καλή στιγμή να ανοίξει και η συζήτηση για μέτρα ελάφρυνσης του χρέους. Όσον αφορά το χρέος, αυτό εξυπηρετείται χωρίς προβλήματα. Όλοι το γνωρίζουμε. Οι τόκοι είναι πάρα πολύ χαμηλοί. Κούρεμα, το οποίο ακούγεται συχνά, δεν συζητείται από τους εταίρους. Επειδή απαιτείται ομοφωνία από τους υπόλοιπους 18, δεν βλέπω εφικτή την αποδοχή ενός τέτοιου αιτήματος προς την πλευρά των επίσημων δανειστών.